So in today's episode of my weekly series of my YouTube channel's performance, I want to talk to you about the struggles and problems that I have as a non-native English speaker creating content in English. I'm going to talk about why I chose to create content in English in the first place, what challenges I'm facing while creating content in a language that is not my native one, going over some examples of other YouTube creators that are non-native English speakers who have been quite successful on YouTube. And finally, I want to discuss about an experiment I want to run on my YouTube channel and on another channel I'm running with a friend to test out a theory that I have based on the video I watched recently of the Creator Insider and what the Senior Director of Growth and Discovery of YouTube has said. But for this episode, I want to talk to you in my native language, and that would be Greek, so turn on subtitles for this video. Γιατί αποφάσισα λοιπόν να δημιουργήσω περιεχόμενο στα αγγλικά εξ αρχής, ενώ η γλώσσα που μιλάω δεν είναι φυσικά αγγλικά. Ο λόγος είναι φυσικά για να έχουμε μεγαλύτερο κοινό, για να φτάσω σε μεγαλύτερο κοινό, η φωνή μου να φτάσει σε μεγαλύτερο κοινό και έτσι θεωρητικά να έχω περισσότερη απήχηση. Ωστόσο όμως το να μιλάω σε μια γλώσσα την οποία δεν κατέχω τόσο καλά όσο είναι τα αγγλικά δημιουργεί κάποια προβλήματα, όπως ήταν ας πούμε να μην αισθάνομαι άνετα με την προφορά μου, να μην είμαι τόσο confident, να μην είμαι τόσο... Μερικές φορές δεν μπορούμε να εκφραστούμε και στην μητρική μας γλώσσα. Να έχουμε λοιπόν αυτοπεποίθηση, να έχω αυτοπεποίθηση μπροστά στην κάμερα όσο μιλάω στα αγγλικά και να φοβάμαι μήπως διαβάσω κάποια σχόλια για την προφορά μου, κάποιοι να με κατακρίνουν γι' αυτό. Ωστόσο αυτό δεν έχει συμβεί μέχρι στιγμής. Παλιότερα συνέβαινε. Από τότε που διαβάζω αυτά που λέω στην κάμερα, στα αγγλικά, γενικά κανείς δεν έχει παραπονεθεί για τα αγγλικά μου. Παρ' όλα αυτά όμως δυσκολεύομαι εγώ να φτιάξω περισσότερα βίντεο όσο δεν μιλάω στα ελληνικά και πρέπει να μιλήσω στα αγγλικά. Και έτσι λοιπόν έχω πάντα στο μυαλό μου αυτό το εμπόδιο που μου προκαλεί η δυσκολία στην έκφραση στην δικιά μου γλώσσα, γιατί όσο να είναι, όταν μιλάμε στην μητρική μας γλώσσα, μπορούμε να εκφραζόμαστε πολύ πιο ελεύθερα, πιο άνετα και κυρίως να είμαστε πιο αυθεντικοί. Και επειδή τώρα τελευταία στο YouTube η αυθεντικότητα είναι αυτή που σε πάει πολύ μπροστά και μπορεί να σε βοηθήσει πολύ να ξεχωρίσεις από τους υπόλοιπους, και ειδικά στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, έτσι θέλω κάπως να εντάξω τη μητρική μου γλώσσα, τα ελληνικά, σε όλη αυτή τη διαδικασία κατά την οποία φτιάχνω βίντεο, ώστε να βγαίνω πιο αυθεντικός και να παράγω ακόμα περισσότερο περιεχόμενο. Κάτι που με εμποδίζει όταν το κάνω στα αγγλικά. Οπότε από τη μία έχω μεγαλύτερη απήχηση, αλλά δυσκολία στο να βγάλω πολλά βίντεο. Απ' την άλλη, και να είμαι αυθεντικός βασικά. Και από την άλλη, να είμαι αυθεντικός, να βγάζω περισσότερα βίντεο, αλλά να έχω λιγότερη απήχηση. Και θέλω λοιπόν αυτά τα δύο να τα συνδυάσω, ώστε να έχω και μεγάλη απήχηση και να είμαι άνετος στην κάμερα και να έχω αυτοπεποίθηση και να είμαι αυθεντικός. Και να παράγω φυσικά ακόμη περισσότερα βίντεο. Όλα αυτά λοιπόν με οδηγούν σε ένα πείραμα, στο οποίο θα μιλήσω λίγο αργότερα για το τι θέλω να κάνω από εδώ και πέρα, και θα είναι ένα πείραμα το οποίο το κάνω στο δικό μου κανάλι. Αλλά προς το παρόν θέλω να σας πω κάποια παραδείγματα που έχω εντοπίσει μετά από άπειρες ώρες που έχω φάει στο YouTube. Και αφορά δημιουργούς στο YouTube, οι οποίοι μίλησαν στα αγγλικά, μετά μίλησαν στη μητρική τους γλώσσα και γενικά βλέπω πώς εξελίσσονται και πώς πάει το κανάλι τους ανάλογα με τη γλώσσα που μιλάνε. Το πιο πρόσφατο παράδειγμα είναι αυτός ο δημιουργός, ο Use Adventures, ο οποίος είναι ο You, ο οποίος είναι από την Ιαπωνία και τώρα τελευταία βλέπω πολλά βίντεο από την Ιαπωνία και ο αλγόριθμος, επειδή βλέπει ότι βλέπω πολλά βίντεο από την Ιαπωνία, συνεχίζει να μου πετάει βίντεο Ιαπωνέζων και εγώ φυσικά, επειδή δεν ξέρω, με τραβάει πολύ η Ιαπωνία, θέλω να βλέπω αυτούς. Λοιπόν, αυτός ο Γου λοιπόν όταν ξεκίνησε να μιλάει στην αρχή Ιαπωνέζικα. Ας δούμε λοιπόν αυτό το βίντεο. Όπως βλέπετε μιλάει στα Ιαπωνέζικα και έχει βάλει υπότιτλους στα αγγλικά. Ήταν κάτι το οποίο έκανα και εγώ παλιότερα σε ένα δικό μου βίντεο, το οποίο είχε αρκετή επιτυχία τηρουμένων των αναλογιών, το οποίο ενώ μιλάω στα ελληνικά έχω βάλει υπότιτλους και μάλιστα σε πολλές γλώσσες προκειμένου να φτάσω σε ένα μεγαλύτερο κοινό. Λοιπόν, κάτι τέτοιο κάνει και ο Γου εδώ πέρα, και αν πάμε στο γρανάζι και δούμε τους υπότιτλους, θα δούμε ότι εδώ δεν έχει βάλει ο ίδιος υπότιτλους, έχει κάψει τους υπότιτλους, όπως λέμε, πάνω στο βίντεο και τα έχει κάνει στα αγγλικά. Προχωρώντας όμως πιο κάτω, και ας δούμε λίγο αυτό το οποίο έχω δει, που πήρε μια συνέντευξη από μια πολύ γνωστή δημιουργό στο YouTube. Εδώ πέρα λοιπόν, ενώ μιλάνε στα Ιαπωνέζικα και βλέπουμε ότι δεν έχει βάλει υπότιτλους στα Ιαπωνέζικα, αλλά έχει δεχθεί τους υπότιτλους, έχει ενσωματώσει τους υπότιτλους που έχει βάλει το YouTube το ίδιο στα Ιαπωνέζικα. Από εκεί και πέρα έκανε τη μετάφραση, προφανώς με κάποιο εργαλείο, ώστε να έχει μεγαλύτερη απήχηση και να καταλαβαίνουμε τι γίνεται, γιατί προφανώς η δημιουργός αυτή είναι πολύ γνωστή και θέλει να εκμεταλλευτεί και το κοινό που έχει και εκείνη. Οπότε λοιπόν στην αρχή ξεκίνησε έτσι, σιγά σιγά όμως άρχισε να μιλάει στα
αγγλικά. Φυσικά βλέπουμε, άμα δείτε περισσότερα βίντεο από τον δημιουργό αυτόν, θα δείτε ότι δυσκολεύεται και αυτός να εκφραστεί στα αγγλικά, όπως εγώ. Ακόμα και στα ελληνικά μπορώ να πω ότι δυσκολεύομαι. Τα έκανε λοιπόν στα αγγλικά. Πιστεύω ότι τα διαβάζει αυτά που λέει και γενικά για αρκετά βίντεο έκανε στα αγγλικά. Στη συνέχεια όμως και στα πιο πρόσφατα βίντεο πλέον μιλάει στα Ιαπωνέζικα και μάλιστα ένα πρόσφατο βίντεο του έγινε δημοφιλές, κάπως έτσι τον εντόπισα εγώ. Έχει ξεκινήσει πάλι να μιλάει στα Ιαπωνέζικα, αλλά επειδή το θέμα που συζητάει άγγιξε πολλούς θεατές, έγινε σχετικά viral για το δικό του κανάλι. Οπότε λοιπόν βλέπω μια αλλαγή από τα Ιαπωνέζικα πήγε στα αγγλικά και σιγά σιγά ξαναπήγε στα Ιαπωνέζικα, στη μητρική του γλώσσα και βάζει υπότιτλους. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, στους υπότιτλους έχει βάλει μόνο τα αγγλικά. Λοιπόν, ποιο είναι το θέμα τώρα με αυτή την τακτική, το να μιλάμε στη μητρική μας γλώσσα και να έχουμε υπότιτλους σε άλλες γλώσσες. Θα σας πάω σε έναν άλλον δημιουργό που βλέπω συχνά, ο οποίος είναι και αυτός από την Ιαπωνία. Αυτός λοιπόν όταν τον βρήκα μιλούσε στα αγγλικά, ο AUXOUT. Μιλούσε λοιπόν στα αγγλικά, οπότε μπορούσα να τον καταλάβω, αλλά σιγά σιγά το υλικό του άρχισε να μετατρέπεται σε Ιαπωνέζικο. Άρχισε να μιλάει στα Ιαπωνέζικα. Κάποιες φορές κάποια thumbnails είναι μόνο στα Ιαπωνέζικα, κάτι το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο τον βοηθάει να φτάσει σε αγγλικό κοινό ή σε παγκόσμιο κοινό. Και έτσι άρχισε να μιλάει και αυτός στα Ιαπωνέζικα σιγά σιγά και να βάζει υπότιτλους. Ας δούμε αυτό το πρόσφατο βίντεο που έκανε. Πράγματι εδώ πάλι μιλάει Ιαπωνέζικα και έχει βάλει και αυτός αγγλικά. Λοιπόν, το πρόβλημα λοιπόν με αυτή την τεχνική είναι ότι όπως θα δείτε κάτω στα σχόλια έχουμε μόνο Ιαπωνέζικα σχόλια. Αυτό γιατί γίνεται? Γιατί όταν βάζουμε να ανέβει ένα βίντεο, ας πάω σε ένα δικό μου βίντεο, ας πούμε σε αυτό που το είχα και ανοιχτό, και κατεβούμε κάτω στις ρυθμίσεις για όταν ανεβάζουμε το βίντεο, θα δούμε εδώ πέρα ότι λέμε video language. Επιλέγουμε λοιπόν τη γλώσσα στην οποία έχουμε φτιάξει το βίντεο. Υπάρχει σοβαρή πιθανότητα, ανάλογα με την επιλογή που κάνουμε εδώ πέρα, στη γλώσσα, το YouTube, ο αλγόριθμος του YouTube, να δείξει το βίντεο μας στο αντίστοιχο κοινό. Οπότε αυτό το βίντεο που έχω κάνει εγώ στα ελληνικά, στη γλώσσα την ελληνική, να το προωθήσει το YouTube μόνο σε Έλληνες, μόνο στην Ελλάδα. Ό,τι και να κάνουμε από εκεί και πέρα, από υπότιτλους και οτιδήποτε άλλο φτιάξουμε, δεν έχει σημασία παρά μόνο η γλώσσα. Αυτό το πίστευα μέχρι πρόσφατα, αλλά θεωρώ ότι δεν ισχύει. Παρ' όλα αυτά όμως κρατώ μικρό καλάθι γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι αν βάλουμε εδώ video language English, σίγουρα ο αλγόριθμος θα το προωθήσει σε όσους μιλάνε αγγλικά. Όπως γίνεται ας πούμε στα πρόσφατα μου βίντεο, όπου εδώ πέρα, αν πάμε στις λεπτομέρειες, θα δούμε ότι εδώ πέρα μιλάω και στα αγγλικά, μόνο στα αγγλικά βασικά, και το έχω βάλει στο English. Και αν πάμε τώρα στα Analytics και πάμε στο Audience, θα δούμε ότι μόνο το 12% το έχουν δει από Ελλάδα, οπότε εύκολα καταλαβαίνουμε ότι το 88% είναι κοινό που δεν βρίσκεται στην Ελλάδα και είναι και ο στόχος μου. Άλλωστε να έχω ένα ευρύτερο κοινό. Την ίδια στιγμή όμως, και για να επιστρέψω στο προηγούμενο παράδειγμα, που το είχα κάνει στα ελληνικά το βίντεο, θα δούμε ότι και εκείνο το βίντεο, να είναι στα ελληνικά και έχω βάλει πολλούς υπότιτλους, το κοινό είναι μόλις 2,7% από Ελλάδα. Δυστυχώς δεν έχει περισσότερες λεπτομέρειες για το από ποιες χώρες άλλες έχουν μπει. Φαντάζομαι ότι είναι επειδή είναι πιο παλιό βίντεο και δεν δούλευε ίσως έτσι ο αλγόριθμος. Αλλά όπως και να έχει, μου δείχνει ότι ακόμα και αν το έχουμε κάνει στα ελληνικά, στην μητρική μας γλώσσα το βίντεο, δεν σημαίνει ότι θα προωθηθεί μόνο σε θεατές που είναι στην ίδια χώρα με τη γλώσσα στην οποία φτιάχτηκε. Ωστόσο όμως, το βίντεο του AUXOUT, και από τότε που τον παρακολουθώ, βλέπω ότι τα σχόλια είναι όλα στα Ιαπωνέζικα, κάτι που δεν βοηθάει τον αλγόριθμο να το προωθήσει σε άλλες χώρες, υποθέτω. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτά τα πρόσφατα βίντεο του You έχουν την εξής διαφορά με τον AUXOUT, που είναι και αυτός Ιαπωνέζος, είναι ότι όλα τα σχόλια είναι στα αγγλικά. Που σημαίνει λοιπόν ότι τώρα το YouTube, ενώ μιλάει. Αυτό το βίντεο μιλάει στα αγγλικά. Πάμε σε αυτό που μιλούσε στα Ιαπωνέζικα. Θα δούμε και εδώ λοιπόν ότι τα σχόλια είναι πάλι στα αγγλικά και μάλιστα του δίνουν και κάποια donations, κάποιες δωρεές, γιατί αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα ο συγκεκριμένος δημιουργός και είναι ένα θέμα για μελλοντικό επεισόδιο ίσως. Λοιπόν, εδώ μιλάει λοιπόν στα Ιαπωνέζικα ο δημιουργός. Στα σχόλια, και έχει βάλει υπότιτλους στα αγγλικά, στα σχόλια είναι όλα αγγλικά. Σε σχέση με τον AUXOUT, ας πούμε, που ήταν όλα Ιαπωνέζικα. Οπότε αυτό με κάνει να πιστέψω ότι τελικά δεν είναι τόσο κακή
η ιδέα του να μιλάμε στη μητρική μας γλώσσα και να βάζουμε αγγλικούς υπότιτλους. Θεωρώ ότι έτσι μπορείς και φτάνεις σε μεγαλύτερο κοινό και φυσικά θα βοηθάει στο ότι μιλάμε στη μητρική μας γλώσσα. Προχωρώντας λοιπόν και αφήνοντας τους Ιαπωνέζους, πάμε στην Λένα Χένιγκσεν. Αυτή είναι μια Γερμανίδα η οποία ζει στην Νορβηγία και μιλάει στα αγγλικά. Γιατί φυσικά και αυτή φαντάζομαι θέλει να έχει μεγαλύτερη απήχηση. Το πιο δημοφιλές της βίντεο είναι όπου μιλάει για την μετακόμιση στην Νορβηγία. Εδώ θα δούμε λοιπόν ότι ενώ μιλάει γερμανικά. These 7 years I lived under always. Λοιπόν, αυτό δεν το είχα προσέξει. Πίστευα ότι μιλούσε στα αγγλικά και του είχε βάλει υπότιτλους διάφορους. Εδώ όμως βλέπω ότι έχει βάλει τα γερμανικά σαν αυτόματη μετάφραση, που σημαίνει ότι έχει βάλει το βίντεο ότι μιλάει στα γερμανικά και γι' αυτό το YouTube έχει βάλει γερμανικούς υπότιτλους. Παρ' όλα αυτά είναι στα αγγλικά. Και κάτω στα σχόλια είναι όλα αγγλικά. Πάω να σας δείξω λίγο ένα άλλο επεισόδιο τότε, γιατί αυτό δεν το περίμενα. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτό το πρόσφατο βίντεο της. Εδώ μιλάει στα αγγλικά και στους υπότιτλους δεν έχει βάλει καν υπότιτλους. Εντάξει, okay. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω λοιπόν, εδώ πέρα, έχοντας δει μερικά βίντεο της, βλέπω ότι τελικά δεν βάζει άλλους υπότιτλους παρά μόνο μιλάει στα αγγλικά. Ενώ είναι Γερμανίδα λοιπόν και έχει πάει στην Νορβηγία, μιλάει στα αγγλικά. Φαντάζομαι είναι πολύ πιο άνετη να μιλήσει στα γερμανικά. Παρ' όλα αυτά μιλάει και αυτή στα αγγλικά. Ένας άλλος δημιουργός που μου είναι πολύ αγαπητός είναι ο Μαρτέν Ντουλάρτ, ο οποίος είναι ένας Ολλανδός, ο οποίος έχει πάρει ένα σπίτι στην Ιταλία και το χτίζει μόνος του, το ανακαινίζει μόνος του. Είναι λοιπόν Ολλανδός, είναι στην Ιταλία και μιλάει κυρίως στα αγγλικά. Όμως, σε κάθε βίντεο του βλέπουμε ότι οι υπότιτλοι είναι αρκετοί και μάλιστα το Auto Translate έχει σβήσει τους υπότιτλους τους οποίους έχει δημιουργήσει το YouTube από μόνο του. Αυτό το κάνει σε κάθε βίντεο, φαντάζομαι για να έχει μεγαλύτερη επίχυση και όλα τα σχόλιά του είναι στα αγγλικά. Κρατάμε λοιπόν ότι ενώ είναι Ολλανδός, μιλάει στα αγγλικά και αυτός και βάζει και υπότιτλους σε αρκετές άλλες γλώσσες. Ένας άλλος δημιουργός πολύ παλιός που τον ακολουθώ εδώ και τουλάχιστον καμιά δεκαετία είναι ο Κριστιαν, είναι από τη Γερμανία και στο πιο πρόσφατο του βίντεο που είναι αυτό, ενώ μιλάει αγγλικά, στο τέλος καταλήγει ότι είναι ακόμα πολύ δύσκολο να εκφραστεί στα αγγλικά, γιατί δεν είναι η μητρική του γλώσσα και λέει ευχαριστώ που με ακούσατε για 8 λεπτά στο βίντεο μου, παρόλο που δεν μπορώ να εκφραστώ τόσο άνετα, δεν έχω την ελευθερία της έκφρασης, την άνεση της έκφρασης όπως την έχω στα γερμανικά. Και έτσι λοιπόν ακόμα και αυτός με εμπειρία 10 ετών το να μιλάει στην κάμερα αντιμετωπίζει τις ίδιες δυσκολίες με εμένα και φαντάζομαι με πολλούς άλλους non-native English speakers. Παρόλο λοιπόν που έχει κάνει τόσο πολύ υλικό μπροστά στην κάμερα να μιλάει στα αγγλικά, ακόμα και μετά από τόσα χρόνια και τόσα βίντεο, και αυτός δεν αισθάνεται την άνεση τέλος πάντων να μιλήσει τόσο άνετα στα αγγλικά μπροστά στην κάμερα. Πρόσφατα βρήκα αυτόν τον Γεωργιέν Λοχ, ο οποίος νομίζω είναι από τη Σιγκαπούρη, ο οποίος είναι ένας ανερχόμενος creator τώρα στο YouTube, κυρίως με τα silent vlogs που κάνει και μάλιστα τα περισσότερα από αυτά δεν μιλάει καθόλου σε αυτά και έχει βάλει αγγλικά γιατί έχει βάλει και τους υπότιτλους στα αγγλικά. Ορίστε οι υπότιτλοι λοιπόν που βάζει από κάτω. Δεν μιλάει σχεδόν καθόλου. Ωστόσο παρόλα αυτά έχει κάποια βίντεο στα οποία μίλησε. Και γενικά από κάτω διαπίστωσα στα σχόλια ότι θέλουν να μιλάει ο δημιουργός μπροστά στην κάμερα. Το θεωρούν ότι είναι πολύ πιο αυθεντικός όταν μιλάει στην κάμερα. Τώρα προσπαθώ να βρω το κομμάτι στο οποίο μιλούσε. Και τέλος πάντων ακόμα και όταν μιλάει έχει και αυτός αμφιβολίες για το αν τελικά θα έπρεπε να μιλάει στα αγγλικά ή όχι, γιατί και αυτός αισθάνεται άσχημα για την προφορά του. Δεν θυμάμαι αν και αυτός βάζει υπότιτλους. Ναι, βάζει και αυτός υπότιτλους λοιπόν. Μιλάει στα αγγλικά και έχει βάλει περισσότερους υπότιτλους από τον Μαρτέν. Λοιπόν, νομίζω ότι έχετε καταλάβει περίπου το σκεπτικό του τι γίνεται, ότι όλοι αυτοί που δεν έχουν τα αγγλικά σαν μητρική τους γλώσσα προσπαθούν να μιλήσουν στα αγγλικά προκειμένου να έχουν μεγαλύτερη απήχηση και από εκεί και πέρα βάζουν πολλούς υπότιτλους σε διάφορες γλώσσες για να έχουν ακόμα περισσότερη απήχηση σε ένα παγκόσμιο κοινό. Ακόμα όμως και αυτοί που κάνουν βίντεο σαν ντοκιμαντέρ και μιλάνε στα αγγλικά, θα δούμε εδώ πέρα ότι και αυτοί κάνουν πολλές μεταφράσεις των βίντεο τους σε διάφορες γλώσσες. Και γενικά διαπιστώνω λοιπόν μια
γενική τάση να βάζουμε υπότιτλους σε διάφορες γλώσσες σε όλα μας τα βίντεο, ώστε να έχουμε μεγαλύτερη απήχηση. Φαντάζομαι ότι αυτός είναι ο λόγος. Ένα άλλο είδος βίντεο το οποίο φαίνεται να είναι πολύ δημοφιλές τώρα τελευταία είναι τα silent vlogs, όπου εδώ πέρα ο δημιουργός φτιάχνει βίντεο στα οποία δεν μιλάει καθόλου και απλά περιγράφει το τι συμβαίνει, και αυτό είναι ιαπωνέζικο. Και βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ τους υπότιτλους τους έχει βάλει πάνω στο βίντεο, δεν μπορούμε να τους επενεργοποιήσουμε. Άμα βάλουμε όμως του YouTube, βλέπουμε ότι έχει μεταφράσει τους υπότιτλους της και αυτή σε διάφορες γλώσσες. Αυτά είναι τα παραδείγματα που είχα να σας πω για τους δημιουργούς του YouTube. Γενικά βλέπω ότι υπάρχει κάποια δυσκολία που αντιμετωπίζουμε όλοι μας όσοι δεν μιλάμε αγγλικά, να δημιουργήσουμε περιεχόμενο στα αγγλικά, ακόμα και από πολύ έμπειρους δημιουργούς περιεχομένου. Ποιο είναι τώρα το πείραμα που θέλω να κάνω? Λοιπόν, πρόσφατα είδα αυτό το βίντεο, το οποίο είναι από το ίδιο το YouTube, είναι ένα κανάλι, το Creator Insider, το οποίο είναι αυτοί που τρέχουν το YouTube και μοιράζονται διάφορα στοιχεία με εμάς. Εδώ πέρα λοιπόν σε κάποια στιγμή μιλούσαν για να φτιάχνουμε υλικό σε διάφορες γλώσσες, αλλά αφορούσε κυρίως το να φτιάχνουμε βίντεο όπου ο ήχος να είναι σε διάφορες γλώσσες. Αυτό είναι μια καινούργια δυνατότητα που δίνει το YouTube σε κάποιους δημιουργούς. Εγώ δεν είμαι ένας από αυτούς. Τώρα δεν έχω κάποιο παράδειγμα να σας δείξω, αλλά εδώ τα πατάμε στο γρανάζι. Εκτός από subtitles θα υπήρχε και ένα audio track και το κομμάτι του ήχου λοιπόν, το οποίο θα έλεγε English. Πέρα από αγγλικά όμως, μπορείς να ανεβάζεις σε 6-7 γλώσσες ακόμα. Να πάω να δω λίγο εδώ που μας λέει το YouTube πώς γίνεται το dubbing. Εδώ λοιπόν μας λέει το YouTube ότι μπορούμε να φτιάξουμε αυτόματα επιπλέον γλώσσες στο βίντεο μας, σαν μεταγλώτηση στην ουσία, και οι γλώσσες που προσφέρονται μέχρι στιγμής είναι αυτές. Και το αντίστροφο, δηλαδή αν φτιάχνουμε υλικό στα γαλλικά ή στα γερμανικά ή στα ιταλικά, αυτόματα μπορούν να μεταγλωτιστούν αυτόματα στα αγγλικά. Οπότε όλοι αυτοί οι δημιουργοί που μιλάνε σε αυτές τις γλώσσες μπορούν ταυτόχρονα να δείξουν το βίντεο τους και στα αγγλικά με αγγλική φωνή, με αγγλικό audio. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν ο υπεύθυνος του YouTube που είναι για την growth και discovery τέλος πάντων, που μιλάει για τον αλγόριθμο του YouTube, λέει, απαντάει στην ερώτηση γενικά αν θα έπρεπε να φτιάχνουμε βίντεο σε διάφορες γλώσσες ή όχι. Και λέει λοιπόν ότι εφόσον αποφασίσεις να κάνεις σε κάποια άλλη γλώσσα το βίντεο σου, αν είναι ας πούμε στα αγγλικά και θες να το κάνεις στα γαλλικά, τότε καλά είναι να γράψεις και τον τίτλο και την περιγραφή στα γαλλικά και να κάνεις και το audio track στα γαλλικά, στο οποίο ακόμα σε μένα δεν γίνεται, όπως και φαντάζομαι σε αρκετούς άλλους δημιουργούς. Όμως το νόημα είναι ότι δεν είναι μόνο οι υπότιτλοι που πρέπει να γίνουν στην άλλη γλώσσα, είναι ότι και το τίτλος και η περιγραφή του βίντεο πρέπει να γίνουν σε άλλη γλώσσα, και μάλιστα λέει ότι καλά είναι πριν ξεκινήσεις να κάνεις ένα βίντεο σε άλλη γλώσσα, να έχεις 80% του καναλιού σου να προσφέρεται στην άλλη γλώσσα. Ώστε ο άλλος, ας πούμε, όταν θα έρθει και θα δει εμένα, ας πούμε, τώρα το βίντεο στα ελληνικά, να μπορέσει να δει ένα άλλο βίντεο πάλι στα ελληνικά. Αν είναι δηλαδή Έλληνας και καταλαβαίνει αυτά που λέω, θέλει να δει ένα άλλο βίντεο στο οποίο ο ήχος ή οι υπότιτλοι και ο τίτλος και η περιγραφή να είναι και αυτός στα ελληνικά. Γιατί μετά, αν δείτε ότι τα υπόλοιπα βίντεο είναι στα αγγλικά, δεν θα θελήσει να δει άλλα βίντεο. Αντίστοιχα λοιπόν αυτό το βίντεο, οι άλλοι Ιαπωνέζοι ας πούμε, αυτή η Ιαπωνέζα ή αυτή ο άλλος που σας έδειξα για τον Ιαπωνέζο, αυτοί λοιπόν κανονικά θα έπρεπε για κάθε υπότιτλο που έχουν σε διαφορετική γλώσσα, θα έπρεπε να έχουν και τίτλο και περιγραφή σε άλλη γλώσσα, ώστε ο θεατής που είναι σε άλλη γλώσσα, ο Ιταλός ας πούμε, όταν θα μπει στη βιβλιοθήκη όλων των υπόλοιπων βίντεο του, να βλέπει εδώ πέρα όλα στα ιταλικά τους τίτλους και τις περιγραφές στα ιταλικά. Και να έχει και υπότιτλους που ήδη έχουν υπότιτλους σε άλλες γλώσσες, όπως είναι ο Μαρτέν που είδαμε πριν, τον οποίο τον έχω κάπου εδώ. Αυτός λοιπόν δεν αρκεί μόνο οι υπότιτλοι να είναι σε άλλες γλώσσες, πρέπει να είναι και ο τίτλος και η περιγραφή, όλο αυτό εδώ κάτω λοιπόν, να το έχει μεταφράσει στη γλώσσα στην οποία προσφέρει τον υπότιτλο, για να μπορέσει ο θεατής που διαβάζει τους υπότιτλους στη γλώσσα του να μπορέσει να διαβάσει και τον τίτλο και την περιγραφή στη γλώσσα του. Κάτι που ούτε εγώ το έχω κάνει, γιατί δεν το ήξερα και το έμαθα τώρα. Οπότε λοιπόν, μέχρι τώρα εγώ τι έκανα, ανέβαζα τα βίντεο μου στα αγγλικά, έβαζα τους υπότιτλους στα αγγλικά και κάποιες φορές έβαζα και στα ελληνικά υπότιτλους, όπως αυτό το πρόσφατο που έκανα, αυτό εδώ πέρα. Άμα πάμε στα subtitles θα δούμε ότι είναι από τα λίγα που έχω βάλει και ελληνικούς υπότιτλους. Όμως, αυτό το βίντεο τώρα δεν θα φανεί σε τόσους πολλούς Έλληνες, γιατί ο τίτλος και η περιγραφή του είναι μόνο στα αγγλικά.
Και για να το αλλάξω αυτό θα πρέπει εδώ πέρα στο τίτλο και περιγραφή να πάω να κάνω την μετάφραση και να γράψω τον τίτλο και την περιγραφή στα ελληνικά, ώστε να ξεκινήσει ο αλγόριθμος να το δείχνει αυτό και στους Έλληνες. Οπότε λοιπόν ποιο είναι το πείραμα που θέλω να κάνω τώρα από εδώ και πέρα στο κανάλι μου? Είναι να μιλάω σε κάποια από αυτά τα βίντεο, ειδικά σε αυτά τώρα που μιλάω χωρίς σενάριο και μιλάω κατευθείαν στην κάμερα, να τα κάνω στα ελληνικά. 2-3 βίντεο ή δεν ξέρω μέχρι πότε τέλος πάντων, αναλόγως τα αποτελέσματα, ώστε να δω, κάνοντάς τα λοιπόν στα ελληνικά και έχοντας τώρα υπότιτλους στα ελληνικά, γιατί μιλάω στα ελληνικά, να κάνω και τον τίτλο και την περιγραφή στα ελληνικά, αλλά ο στόχος μου δεν είναι το κοινό το ελληνικό. Ο στόχος μου είναι το παγκόσμιο κοινό. Οπότε πρέπει να κάνω στα αγγλικά. Οπότε λοιπόν θα κάνω και τους υπότιτλους στα αγγλικά, θα τους μεταφράσω με την τεχνητή νοημοσύνη, λογικά με το ChatGPT, θα πάρω τα timestamps από τα ελληνικά που θα έχω φτιάξει κατευθείαν, θα μου κάνει τη μετάφραση, θα μπουν κατευθείαν υπότιτλοι στα αγγλικά ή δεν ξέρω αν θα το κάνω και αυτόματα με την αυτόματη μετάφραση του YouTube. Και σημαντικό είναι ότι θα κάνω τον τίτλο και την περιγραφή και εκείνο στα αγγλικά. Και θέλω να δω λοιπόν αν τα βίντεο που θα κάνω στα ελληνικά, όπως είναι αυτό το συγκεκριμένο που βλέπουμε τώρα, αυτή τη στιγμή, αυτό που κάνω στα ελληνικά, αυτό θα το κάνω μετάφραση τους υπότιτλους στα αγγλικά, θα κάνω τον τίτλο και την περιγραφή και στα αγγλικά και στα ελληνικά, κάτι όμως που θα έχει σαν αποτέλεσμα να μου φέρει αρκετό ελληνικό κοινό, που δεν καίγομαι και τόσο πολύ, αλλά θέλω να δω αν θα το δείξει σε ξένο κοινό, επειδή θα είναι όλα στα αγγλικά εκτός από το audio track, που δεν έχω την δυνατότητα να βάλω άλλο audio track και δεν έχω και τον χρόνο να κάνω άλλο audio track. Θέλω να δω λοιπόν αν βάζοντας τον τίτλο και την περιγραφή και τους υπότιτλους στα αγγλικά, αν αυτό το βίντεο που μιλάω τώρα στα ελληνικά θα προωθηθεί σε παγκόσμιο κοινό. Και πώς θα το δω αυτό? Αυτό θα το δω με βάση το γράφημα αυτό, όπου πρόσφατα ας πούμε αυτό, και κάτι είναι που θα συζητήσω σε μελλοντικό επεισόδιο, είναι ότι μετά τις 20 ώρες το YouTube ξεκινάει ο αλγόριθμος, ξεκινάει και δείχνει τα βίντεο μου σε ένα καινούριο κοινό, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Οπότε εφόσον δείχνει το βίντεο μου σε καινούριο κοινό, θέλω να δω αν αυτό το βίντεο τώρα που μιλάω στα ελληνικά, τη δεύτερη-τρίτη μέρα θα το δείξει σε καινούριο κοινό. Και αφού το δείξει σε καινούριο κοινό, θα δω εδώ πέρα τώρα μετά στα top geographies, στις πιο δημοφιλείς χώρες, στο οποίο το δείχνει, αν αυτό το βίντεο που μιλάω στα ελληνικά θα το δείξει και στις άλλες χώρες. Αυτό τι θα με κάνει να κάνω περισσότερα βίντεο στην μητρική μου γλώσσα, να είμαι πολύ πιο άνετος, να βγάζω ακόμη περισσότερα βίντεο, ήδη μιλάω εδώ πέρα καμιά 35 λεπτά, που δεν υπήρχε περίπτωση να μιλάω τόσο άνετα και χωρίς κανένα λάθος στα αγγλικά. Και άλλο πρόβλημα αυτό με τα αγγλικά είναι ότι φυσικά αισθάνομαι πολύ άσχημα ότι θα κάνω σίγουρα λάθη και γι' αυτό πρώτα τα γράφω τα σενάρια και αυτά που είναι να πω στην κάμερα στα αγγλικά και ύστερα τα λέω, ώστε να μειώσω όσο γίνεται περισσότερο τα λάθη που μπορεί να κάνω, είτε συντακτικά είτε γραμματικά, και σίγουρα την προφορά δεν μπορώ να τη διορθώσω. Από εκεί και έπειτα έχω και ένα δεύτερο κανάλι, όπου και εκεί θέλω να κάνω κάτι αντίστοιχο, που ήδη όμως υπάρχει αρκετό υλικό. Αυτό το κανάλι είναι αυτό εδώ, είναι ένα ελληνικό podcast που κάνω με έναν φίλο, το φίλο μου τον Γιώργο. Αυτό λοιπόν το κανάλι έχει γνωρίσει κάποια σχετική επισκεψιμότητα το τελευταίο διάστημα, αλλά είναι στα ελληνικά και έτσι δεν έχουμε απήχηση στο παγκόσμιο ιστό. Έχω λοιπόν σκοπό να πάρω τα πιο δημοφιλή μας επεισόδια, τα οποία είναι αυτά, τα οποία είναι όλα στα ελληνικά, ο τίτλος, η περιγραφή, ακόμα και οι υπότιτλοι, έχουμε βάλει υπότιτλους στα ελληνικά. Κάποια από αυτά, τα 2-3 για αρχή, να τα μεταφράσω στα αγγλικά, τον τίτλο, την περιγραφή, και να βάλω και αγγλικούς υπότιτλους, στα 2-3 πιο δημοφιλή. Θέλω να δω από εκεί και πέρα λοιπόν, εάν το κάνω αυτό, αν εδώ πέρα στο reach, στην απήχηση, που όπως βλέπουμε και εδώ, αντίστοιχα συνέβη κάτι που συνέβη και σε μένα, απλά σε μένα συμβαίνει τώρα την πρώτη μέρα. Μετά την πρώτη μέρα έχει αρχίσει ο αλγόριθμος και προωθεί το βίντεο μου σε καινούριο κοινό. Εδώ πέρα μας το προώθησε αυτό το συγκεκριμένο μετά από 15 μέρες, ήταν μέσα στις γιορτές. Έχοντας λοιπόν τώρα έχοντας πλατιάσει ας πούμε αυτό το γράφημα, θέλω να δω τις μέρες που θα κάνω τις μεταφράσεις, αν από εδώ και πέρα θα υπάρξει μια άνοδος στο γράφημα, εδώ πέρα που βρίσκεται, και να πάει προς τα πάνω, ώστε να δω αν τελικά θα το ξαναπροωθήσει το βίντεο και αν όντως θα το προωθήσει σε διαφορετικές χώρες εκτός από Ελλάδα. Όπως βλέπουμε έχουμε ήδη κοινό από άλλες χώρες, φαντάζομαι ότι είναι Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό και μας ακούνε,
Αλλά θα έχει ενδιαφέρον τώρα εδώ πέρα, αν κάνω αυτές τις μεταφράσεις και τρέξω αυτό το πείραμα, αν το κοινό από Αγγλία, από Αμερική, από Καναδά και από Αυστραλία θα βρεθούν στις πρώτες θέσεις και ίσως να πλησιάζουν και το κοινό από Ελλάδα. Οπότε λοιπόν αυτό έχω σκοπό να κάνω. Θα είμαι εδώ πέρα για να δούμε το τι θα έχει αυτό σαν αποτέλεσμα, αυτό το πείραμα που θέλω να κάνω και στο δικό μου κανάλι και σε αυτό εδώ. Και φυσικά να συνεχίσω να συζητάω για όλα αυτά που με απασχολούν όσον αφορά την άνοδο, την εξέλιξη του καναλιού μου και ελπίζω στο μέλλον και το monetization του καναλιού μου αργά ή γρήγορα ελπίζω να έρθει, γιατί όπως βλέπετε φτιάχνω αρκετό περιεχόμενο και αργά ή γρήγορα ελπίζω ότι θα έχει κάποιο αποτέλεσμα. Οπότε λοιπόν εδώ θα είμαστε σε επόμενα βίντεο να πούμε καταρχήν για αυτό που έχω παρατηρήσει τις τελευταίες μέρες, το πιο πρόσφατο μου βίντεο ας πούμε. Βλέπουμε ότι και εδώ έχει ξεκινήσει να το προωθεί το YouTube. Να συζητήσω λοιπόν για αυτό το φαινόμενο που παρατηρώ τώρα τελευταία σε όλα μου τα βίντεο, από τότε που έχω ξεκινήσει να φτιάχνω πιο συστηματικά την άνοδο γενικά, την αύξηση μετά από την πρώτη μέρα που με δείχνει ο αλγόριθμος να σμπρώχνει τα βίντεο μου σε ένα καινούριο κοινό, και από εκεί και πέρα να συζητήσουμε και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία μαθαίνω κι εγώ όσο φτιάχνω περισσότερα βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube. Αν σας άρεσε, άμα φτάσετε μέχρι εδώ λοιπόν, κάντε ένα like στο βίντεο γιατί πιστεύω ότι βοηθάει. Αν έχετε κάτι να ρωτήσετε, πολύ ευχαρίστως να το συζητήσουμε κάτω στα σχόλια. Και άμα θέλετε να μην χάσετε τα επόμενα επεισόδια, κάντε και ένα subscribe, γιατί why not που λένε.